Γεια σας παιδιά, είμαι η Ζωή και σήμερα θα δώσουμε συμβουλή σε μια φίλη μου. Πήρα εγώ κάτι. Α, ναι, στην μπλούζα. Σε μια φίλη μου πάλι. Ωραία, πάμε. Η φίλη μου λέγεται Τριανταφυλλόη. Είναι στα 32 επίπεδο, είναι μια φανταστική κούκλα. Ναι. Δεν έχω βέβαια να της δώσω πολλές συμβουλές της καβαλιάς γιατί είναι τέλεια. Έχει φυσικά τέλεια πράγματα στη λίστα ευχών της. Αυτό το σκυλάκι ειδικά το λατρεύω. Μακάρι να μπορούσα να της το αγοράσω. Δεν έχω και τα $7 για να της το αγοράσω. Έχει μια πίθανη σβήτα. Φυσικά δεν θα αλλάξουμε πάρα πολλά πράγματα στην εμφάνισή της. Γιατί θα έχουμε άδικο αν τα αλλάξουμε τα πολλά πράγματα. Και αυτή έχει πάρει πάρα πολλά πράγματα δωρεάν. Ωραία. Η συμβουλή μου. Πρώτα, μπορείς να βάλεις αυτή την μπλουζίτσα. Με. Ένα λεπτό μπορεί και να μην έχεις. Μπορείς. Όχι με τόσο έτσι. Δεν το έχεις. Είναι αυτό εδώ. Όχι decor, δεν μπορώ να σε το δείξω. Είναι από τα basics το μαύρο. Αλλά δεν πειράζει. Μπορείς να βάλεις αυτή την μπλούζα. Με το εδώ. Όχι, κάτσε να βρω κάτι καλό να σου πω να βάλεις. Μπορείς... Α, αυτό το σουτιέν. Αυτό ψάχνα πριν. Μπορείς να βάλεις αυτό το παντελόνι. Δεν ξέρω ποιο άλλο παιδί το έχει. Βασικά βάλω αυτή την μπλούζα που είναι πολύ ωραία. Μπλούζα, ναι, εντάξει. Με μια φούστα να σου βρω να τη βάλεις. Έχει τόσα ωραία ρούχα. Κοίτα, επειδή δεν βρίσκω τι θα σου βάλω. Μην κλείνεις. Λοιπόν, βάλε, αυτό θα πάρουμε το cupcake. Θα σου δείξω δύο επιλογές, αυτό και αυτό. Ναι. Τι είναι τόσο αυτό ρε παιδιά. Τέλειο. Αυτά τα τακόνια εντάξει. Είναι τέλειο. Και αυτά τα τακόνια είναι τέλεια. Την υγεία έχει. Πέροχα. Τι τέλεια κούκλα. Το τατουάζ αυτό δεν είναι το γούστο της. Βάλε αυτό το love. Όπου και να πας, φόρατε αυτό. Προσπάθησε με έναν τρόπο να κρύψει τα μύθια. Και για παπούτσια φόρεσα αυτά που φορούσε στη σταράκι. Επίσης το ίδιο ακριβώς,
βάζουμε αυτή τη φορμίτσα. Δίπλα τη φοράς, αυτό το φόρμα, έτσι είσαι τέλεια. Και η σύνταση είναι τέλεια. Με το σφέρμπι. Έχει και τηλεόραση. TV. Έχει και άλλες φύτες. Τι τέλειο αυτό. Υπέροχο. Από πού το πήρε? Εντάξει, και θα είναι καλή. Να της το γράψω αυτό. Χαμηλώνει η φωτεινότητα. Ωραία, πάμε τώρα στο σαλόνι ομορφιάς της, γιατί πιστεύω ότι θα είναι υπέροχη και όπως το ήξερα είναι υπέροχη. Τι τέλεια. Της τα βγάζω λίγο όλα. Υπέροχο. Συντζή ήθελα. Κατάλαβα ποια κούκλα είχε από παλιά. Τι τέλεια. Γεια. Φύγαμε γεια. Ναι. Αχ, αυτό κι εγώ το είχα σε μια κούκλα. Λοιπόν, πάμε πρώτα στο μακιγιάζ. Εντάξει, για αυτό το κόλπακι το ξέρουμε όλοι που βάζεις από κάτω ό,τι να είναι και από πάνω. Οπότε αυτό το πρώτο κραγιόν, νομίζω αυτό έχεις και στην αρχή. Α, δεν γίνεται. Ωραία. Eyeliner βάλε. Ναι. Μπορεί έτσι να την είχες και στην αρχή του κούκλα σου, δεν ξέρω. Γιατί? Μάσκαρα, εντάξει. Α, ναι. Και βάλε γκρις και εδώ. Και εδώ. Πάνω αυτή την γκρι. Καλύτερα βέβαια βάλ την, όχι τόσο χαλιάς εγώ. Ναι, βάλω αυτές τις πεπαρίδες. Εδώ. Και αυτήν. Εγώ τώρα λέγω τα βάζω χάλια. Σήμερα είναι το τρίτο μου βίντεο που ανεβάζω. Και για μαλλιά. Όχι αυτό. Είναι πολύ ωραία και αυτά. Σε αυτό το χρώμα. Και σε αυτό και σε αυτό. Βάλτε όμως αυτό. Αυτό. Και αυτό δεν θέλεις να τα βάζεις. Και έτσι είσαι τέλεια.
Αυτά ήταν για σήμερα για τα τριαντάφυλλα όχι. Την επόμενη φορά θα πάμε στους φίλους μου πάλι. Και κοιτάξτε λίγο τους φίλους μου και πείτε μου ποιον θα κάνω μετά εγώ. Θα βρω μετά εγώ ποιο θα κάνω. Εντάξει, γεια σας!